Σύμφωνα με την κυβέρνηση, όλα βαίνουν καλώς. Προσπαθούμε κάθε χρόνο να γίνουμε καλύτεροι, με τις συνθήκες δυστυχώς να γίνονται όλο και χειρότερες. Τόνισε χθες, χωρίς κάποιο δείγμα αυτοκριτικής, ο Πρωθυπουργός. Την ίδια ώρα, εκατοντάδες συμπολίτες μας έχουν χάσει το σπίτι τους, τις επιχειρήσεις τους. Όχι, δεν ξαναγίνονται όπως λένε. Τα ζώα τους, τη ζωή τους. Κατά τους κυβερνώντες, ο κρατικός μηχανισμός λειτουργήσε καλά σε μια φωτιά που διήνυσε 40 χιλιόμετρα στην Αττική και εκατοντάδες μέτρα μέσα σε γειτονιές του Λεκανοπεδίου, καίγοντας ό,τι έβρισκε στο πέρασμά της. Είναι βελτιωμένος ο συντονισμός μεταξύ των συναρμόδιων φορέων. Δεν θα επιτρέψουμε να αποδομηθεί η σημαντική προσπάθεια που έχει γίνει φέτος στην πολιτική προστασία, είπε χαρακτηριστικά ο Πρωθυπουργός, ο οποίος φαίνεται να ενδιαφέρεται περισσότερο για την αποφυγή πολιτικού κόστους και ο οποίος χθες δεν εξήγησε τους λόγους για τους οποίους η κυβέρνηση απορρόφησε μόλις το 1% των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης για πυροπροστασία. Ενδιαφέρον πολιτικό στοιχείο ήταν οι αποστάσεις που τήρησε από τους επιχειρησιακούς υπεύθυνους, λέγοντας ότι είναι δική τους αρμοδιότητα η κατανομή των εναέριων μέσων και συνολικά των κινήσεων που έγιναν. Στο μεταξύ, η φωτιά στο Όρβιλο στις Σέρρες συνεχίζει να κατακαίει το παρθενοδάσος του βουνού για 28η μέρα, με 26.000 καμένα στρέμματα. Εδώ και μια εβδομάδα δεν επιχειρούν ούτε τα εναέρια μέσα.